Κάτσε εδώ πόσα είμαι. Καλή συνέχεια, chat. Γεια σου, ρε. Λοιπόν, παιδιά, κλείνουμε. Δεν είχαμε τίποτα. Να το θυμάστε. Ξεκινήσαμε με τίποτα. Όσοι είδατε το live την αρχή, έκανα rebirth και δεν είχα τίποτα. Άδειο ήταν το base. Κλείνουμε με λαβάκα Σατούρνο, με Λος Κροκοντιλίτος, με Πουλπίτο Παντίτο Τρακτορίτο, που είναι ένα καλό κλιπάκι που μπορείτε να το ανεβάσετε για να κερδίσετε τα 5.000 ρομπ. Τερίνη, 1,2 μοίρια το δευτερόλεπτο. Το χτύπησε το Bubble Gun, και αυτό πολύ καλό και σπάνιο. Ένα Lucky Block, Brain of God, που θα το κρατήσω για να το ανοίξω σε κάποιο άλλο βίντεο ή live. Θα το ανοίξω εκεί πέρα γιατί έχει και αυτά τα δύο σπάνια πράγματα από πάνω. Ένα Σατουνίτο Λιμπερτίνο, 750 χιλιάρια το δευτερόλεπτο. Ουρουμπίνι Φλαμεγκουίνι, 13. Παιδιά, λέει 13 μοίρια το δευτερόλεπτο ή 1,3. 1,3 μοίρια το δευτερόλεπτο και αυτό καλό. Και στο δεύτερο μας όροφο τον από πάνω, το καλό μας όροφο, έχουμε το Ορκαλά, που δίνει 600 κάπα το δευτερόλεπτο, και Εσπρέσο Σινιόρα με 945 χιλιάρια το δευτερόλεπτο, γιατί χτύπησαν τρία πράγματα. Και είναι και Brainerd God. Μπρο, δες που σκάει. Εντάξει.